Άκουσα ότι στο Μεσολόγγιο ο διοικητής είναι έτοιμος να πάρει σύνταξη. Δεν είναι φάμιλο των σπουδών σου, αλλά αν σε ενδιαφέρει, πες το μου. Καλημέρα, κυρία διοικητά. Δεν γαμιέσαι κι εσύ πρωί-πρωί. Ρίτα, προσεύχεσαι. Προσπαθώ. Ξεκινάω και μετά σταματάω γιατί αρχίζω να βρίζω. Πού είναι η μάνα σου? Βγήκε έξω. Ξαπόρτισε. Πίνεις έτσι, δεν αστείευεσαι. Κάνω τι μπορώ. Έχει έρθει ο αδερφός σου. Έλα το βράδυ στο μαγαζί. Να βγεις και λίγο έξω. Έτσι για αλλαγή. Αυτό είναι το καλό με τα μικρά μέρη. Όλοι βρίσκουν την πραγματική τους θέση. Βλέπω συχνά ένα όνειρο, να σου το πω. Βγαίνω από μια θάλασσα κατακόκκινη από το αίμα και βγαίνω στην παραλία και βλέπω ανθρώπους και περπατάω ανάμεσά τους και συνειδητοποιώ ότι είναι όλοι νεκροί και ανάμεσά τους ακούω μια λέξη. Τι λέξη? Μια φωνή που λέει κι άλλο. Πες μες στο περιπολικό, Βαγγέλη!